Αρνητική ενέργεια εδώ. Για ρώτα πώς είσαστε εδώ. Ξανά. Τα ακούς. Αυτό το θόρυβο που δεν ακούω. Ναι, τι είναι αυτό. Σαν να σκάβει κάτι. Σαν να σκάβει, όντως. Έλα. Παιδάκια. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να αποχωρήσουμε. Σας ευχαριστούμε όσοι ήσασταν μέσα. Εμείς ευχαριστούμε για το live. Μπορούσαμε να καθίσουμε κι άλλο, αλλά κάτι... Αρνητική ενέργεια εδώ. Για ρώτα πώς είσαστε εδώ. Ξανά. Τα ακούς. Αυτό το θόρυβο που δεν ακούω. Ναι, τι είναι αυτό. Σαν να σκάβει κάτι. Σαν να σκάβει, όντως. Έλα. Παιδάκια. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να αποχωρήσουμε. Σας ευχαριστούμε όσοι ήσασταν μέσα. Εμείς ευχαριστούμε για το live. Μπορούσαμε να καθίσουμε κι άλλο, αλλά κάτι... Αρνητική ενέργεια εδώ. Για ρώτα πώς είσαστε εδώ. Ξανά. Τα ακούς. Αυτό το θόρυβο που δεν ακούω. Ναι, τι είναι αυτό. Σαν να σκάβει κάτι. Σαν να σκάβει, όντως. Έλα. Παιδάκια. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να αποχωρήσουμε. Σας ευχαριστούμε όσοι ήσασταν μέσα. Εμείς ευχαριστούμε για το live. Μπορούσαμε να καθίσουμε κι άλλο, αλλά κάτι... Αρνητική ενέργεια εδώ. Για ρώτα πώς είσαστε εδώ. Ξανά. Τα ακούς. Αυτό το θόρυβο που δεν ακούω. Ναι, τι είναι αυτό. Σαν να σκάβει κάτι. Σαν να σκάβει, όντως. Έλα. Παιδάκια. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να αποχωρήσουμε. Σας ευχαριστούμε όσοι ήσασταν μέσα. Εμείς ευχαριστούμε για το live. Μπορούσαμε να καθίσουμε κι άλλο, αλλά κάτι...